Και τώρα κυρίες και κύριοι, βγάλουμε το πουλί μας περίπατο. Σταμάτα να κάνεις τα κουρκάσεις, να τα κόψεις. Με την πόρτα μας. Όπλα, για μπρίγγες. Αγορά. Με κόγιο πύρι είναι η αλήθεια. Έχει 36 βαθμούς. Ευκάλαμε την τζίλη κουρτίν. Τι κάνεις μωρί? Αλλά είπα και παγάλοι Μακάο λατρεύουν να πηγαίνουν βόλτες. Πού πας? Τι θες? Θα κάσω γύρω σου. Να πετύχεις? Ναι. Έχει πολύ καλά με τον. Καθαρά με την πελή. Κάνουμε με σκουρούθκια. Λοιπόν, πρέπει μια δήλωση. Έχουμε μια δήλωση. Πώς λέγεται ο Μακάο που θέλει να φτιάχνει γυρούς. Και να γύρεις. Καλό